Καλημέρα και πάλι από την έκθεση Automation and Robotics. Είμαστε με τον κύριο Στράτο Αργυρίου, Managing Director της Condor Robotics. Θα μας πείτε δύο λόγια για την εταιρεία σας και ποια προβλήματα έρχεται για να λύσετε στον χώρο του Industrial Automation. Ευχαριστώ πολύ. Η Condor Robotics υπάρχει πλέον 18 χρόνια στην ελληνική αγορά. Πλέον κύρια δραστηριότητά μας είναι αυτό που λέμε Robot System Integrator, δηλαδή η ανάπτυξη ολοκληρωμένων ρομποτικών συστημάτων, και αυτά τα κάνουμε με βάση τα ρομπότ της Kawasaki Robotics, με την οποία είμαστε αποκλειστικοί συνεργάτες. Πόσα χρόνια? Σε 18 χρόνια τώρα σε Ελλάδα, Μάλτα και Κύπρο, όπου εξουδοτούμαστε να πουλάμε και γυμνά ρομπότ σε integrators και να τους μεταδίδουμε την τεχνογνωσία μας για να ολοκληρώνουν και εκείνοι με τη σειρά τους συστήματα. Σε ποιες βιομηχανίες απευθύνεται η Condor, δηλαδή ποιες εταιρείες μπορούν να αποφεληθούν από τις υπηρεσίες σας? Λοιπόν, θα έλεγα ίσως είμαστε, ελπίζω να μην ακούγεται έτσι εγωιστικό και βαρύ, η αυθεντική Robot System Integrator στην Ελλάδα. Δηλαδή, ολοκληρώνουμε όλες τις εφαρμογές τις οποίες μπορεί να συμμετέχει ένα ρομπότ, εκτός ίσως από βαφή, που είναι μια πολύ εξειδικευμένη εφαρμογή και δεν έχουμε στην Ελλάδα δραστηριότητες ιδιαίτερες για τη βαφή, αυτοκινητοβιομηχανία ή τέτοια. Άρα οι τομείς που υποστηρίζουμε είναι γενικά στη βιομηχανία, συσκευασία, end-of-line που λέμε, δηλαδή εγκιβωτισμό, παλετοποίηση. Συνεχίζουμε σιγά σιγά και στην αποθήκευση και αυτοματοποίηση αποθήκης. Οπωσδήποτε εφαρμογές στο μέταλλο που αφορούν συγκόλληση ή τροφοδοσία μηχανών, CNC, όλων αυτών των. Περίπου πόσα έργα έχει υλοποιήσει η Condor στο κομμάτι της συγκόλλησης? Αρκετά έργα. Γενικά τα έργα που έχουμε ολοκληρώσει είναι ίσως πάνω από τα 200. Από αυτά η συγκόλληση ίσως να μην είναι το μεγαλύτερο κομμάτι μας. Είναι γύρω στα 30 έργα περίπου συγκόλλησης. Ένα τελευταίο μήνυμα στους αναγνώστες του metalindustry.gr και στα περιοδικά μας. Ποιο είναι το πιο hot topic στη ρομποτική αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, αλλά και στην βιομηχανία γενικότερα, πιστεύεις? Εγώ αυτό που θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι και εμείς ως Condor Robotics και άλλοι συνάδελφοι κατασκευαστές συστημάτων θεωρώ ότι βρισκόμαστε πλέον σε ένα υψηλό επίπεδο κατασκευών, όπου δίνουμε τη δυνατότητα στον Έλληνα βιομηχανό και βιοτέχνη να μας εμπιστευθεί στην υποστήριξη και στην ολοκλήρωση των έργων που παρέχουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά.